υπάρχουν σάκες με λίγα λόγια και αστεία. Είναι πραγματικά μοναδικό γιατί με ενθαρρύνει να παίζω και να γελάω. Το σχολείο αυτό που περιγράφω εδώ μπορεί να είναι φτιαγμένο από ζαχαρωτό, από μπισκότο ή παγωτό. Γι' αυτό είναι για όλους λαχταριστό. Μαθαίνουμε λοιπόν στο σχολείο αυτό ιστορίες, ένα σωρό τραγούδια, τέχνη και χορό και ό,τι είναι στη ζωή αληθινό. Μέσα στο περιβάλλον το φυσικό θα γεννήσει στο λεπτό. Δημιούργησε όλο τον κόσμο αυτό. Ένα από αυτά θα είναι και εδώ και σίγουρα πάντα θα σκορπώ τη χαρά που έμαθα να αναζητώ τον ονείρο μου αυτό το υπέροχο σχολείο.